Άκαρπη απέβη η σύσκεψη για τη μεταφορά της παρέλασης της 25ης Μαρτίου στην Προκυμαία που διοργάνωσε η Περιφερειακή Ενότητα Χίου μετά από πρόταση του Παντελή Βρουλή. Ο Αντιπεριφερειάρχης Χίου ξεκαθάρισε ότι πρότεινε τη διεξαγωγή μίας μόνο παρέλασης εκ των τριών που γίνονται ετησίως στην Προκυμαία, αλλά ο ιδιοκτήτης της Προκυμαίας, δηλαδή το Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο, δεν παρέστη στη σύσκεψη με τις πληροφορίες να θέλουν τη Δημοτική Αρχή κάθετα αντίθετη σε αυτό το ενδεχόμενο. Είπαμε ότι θα την ερευνήσω με την πρόταση. Αμέσως βέβαια υπήρχαν κάποιες αντιδράσεις σχετικά με τον φορέα ο οποίος το λιμενικό ταμείο είναι αυτό το οποίο είναι κυρίαρχος του λιμανίου και αντιδρούν. Επομένως, εγώ θέλω να ακούσω τις απόψεις σας σχετικά το ναι ή όχι. Το αν θα γίνει ή όχι πιστεύω ότι εξαρτάται πάντοτε από τον αυτός ο οποίος είναι υπεύθυνος για το λιμάνι που είναι το λιμενικό ταμείο και θα έχουμε μια προσεχή συζήτηση αν και εφόσον το επιθυμούν. Μιλάμε για μια μόνο φορά που είναι 25η Μαρτίου, η εθνική μας εορτή, λόγω του ότι είναι αρχή της άνοιξης, είναι πιο καλοκαιρινές οι ημέρες και όχι για 11η και 28η που είναι πιο δύσκολος ο καιρός. Επαναλαμβάνω όμως, θα ήθελα να ακούσω τις απόψεις σας και πώς το σκέπτονται, αν συμφωνούν ή όχι, και θα το μελετήσουμε και στο μέλλον. Δεν είναι ανάγκη αν δεν γίνει φέτος να σταματήσουμε εδώ τις διαβουλεύσεις. Μπορεί να γίνουν τον επόμενο χρόνο. Στη σύσκεψη κατατέθηκαν οι απόψεις της Ιεράς Μητρόπολης Χίου που για ιστορικούς και θρησκευτικούς λόγους εξέφρασε την αντίθεσή της στη μεταφορά της παρέλασης στην Προκυμαία. Υπάρχει μία τοποθέτηση για νέες προτάσεις, νέες ιδέες και έρχεται και εκείνη με τη σειρά της να τοποθετηθεί πάνω σε αυτές με την παρατήρηση ότι η Ιερά Μητρόπολη σε προκειμένου θα ήθελε να παραμείνει το πράγμα ως έχει. Και τούτο διότι ο χώρος που τελείται το Τρισάγιο, δηλαδή το Ιερό της πόλεως μας, κατ' εκείνη τη στιγμή υπάρχουν όλα τα σχολεία, υπάρχουν οι πολιτιστικοί φορείς, υπάρχει ο στρατός και όταν τελείται το Τρισάγιο συμμετέχουν τροποτινά και εκείνοι στην προσευχή η οποία γίνεται για τους αθάνατους ήρωές μας. Η ανάκρουση στη συνέχεια του Εθνικού Ύμνου από τη Φιλαρμονική του Δήμου, η παρουσία του στρατού όλων των επισήμων και προσκεκλημένων είναι κάτι το ξεχωριστό. Καθώς επίσης στη συνέχεια και η ροή της παρελάσεως που γίνεται από αναφερικό προς καρτερικό μέρος δίνει την δυνατότητα στο λαό να έχει αίσθηση της παρελάσεως και εικόνα πολύ καλύτερη από μια επίπεδη θέση. Η απόσταση κατόφη ανάμεσα στο Ιερό και την εξέδρα των επισήμων είναι και αυτό πιστεύω κάτι συζητήσιμο όσον αφορά την μεταφορά σε άλλο χώρο που θα επιφέρει οπωσδήποτε πολύ μεγαλύτερη καθυστέρηση. Το σημαντικότερο προκειμένου είναι το γεγονός ότι η πλατεία Πλαστήρα ή πλατεία Βουνακίου είναι ο τόπος των νεομαρτύρων. Είναι ο τόπος των ιερομαρτύρων, των εθνομαρτύρων, της πίστευσης της πατρίδος μας και απολαμβάνουν και εκείνοι και συμμετέχουν στη χαρά, πιστεύουμε, με την τέλεση της παρελάσεως. Εξάλλου υπάρχει και το Ιερό των Εθνομαρτύρων και πολύ περισσότερο ο Ανδριάντας, του ιερομάρτυρος πλέον Πλάτωνος Σφραγιάδου. Από πλευράς των σωμάτων ασφαλείας, αστυνομία, τροχέα και λιμεναρχείο επισημάνθηκαν τα προβλήματα, χωρίς ωστόσο οι εκπρόσωποι τους να πάρουν θέση, ενώ ο εκπρόσωπος της 96 ΑΤΕ τόνισε ότι ο στρατός όπου του ζητήσει θα παρελάσει. Εγώ θα μιλήσω κυρίως για θέματα τάξης και κυρίως Καναδρόπουλος θα μιλήσει για θέματα τροχέας, τα οποία πάνω κάτω θα σας πει είναι ο φόρτος παρόμοιος, αλλά θα μετακινηθεί προς άλλες οδούς. Συμφωνώ και με τους δύο που μιλήσανε. Υπάρχει ένα θέμα με την απόσταση του Ιερών με την Εξέδρα. Είναι πιο ωραίο στο λιμάνι ως προς την αίσθηση, θάλασσα κλπ.
Υπάρχουν θέματα ασφάλειας που θα τα πει καλύτερα το Λιμεναρχείο, ο εκπρόσωπος του Λιμεναρχείου, ως προς τον κόσμο που θα βρίσκεται απέναντι από τη μεριά της θάλασσας που δεν υπάρχει κάποιο προστατευτικό. Ειδικά από τη μεριά που θα είναι, γιατί όπως κατάλαβα, εκείνη θα γίνεται από το Τελωνείο προς το Χαντρίς. Άρα πρέπει να βρίσκεται η εξέρα δεξιά και η μπάντα αριστερά. Στο τμήμα που θα είναι η μπάντα, που θα καταλαμβάνει, δεν είναι και μεγάλο το πεζοδρόμιο απέναντι, θα υπάρχει και δυσκολία μετακίνησης του κόσμου από την πίσω μεριά της μπάντας, όπως γίνεται τώρα εκεί που βρίσκεται το Δημαρχείο. Υπάρχουν τα τεχνικά θέματα που είπε και ο κύριος Πρόεδρος με τον πατέρα τα ηχητικά, το Δήμο και λοιπά, τα παρακαιρέματα, το ποιο θα εκφωνεί κλπ. Μπορεί να λυθεί πιστεύω αυτό. Και ένα θέμα ακόμα είναι που θα στηθεί και η εξέδρα των επιστήμων, γιατί τα πεζοδρόμια δεν είναι τόσο μεγάλα. Μπορεί να χρειαστεί να κλείσει πεζοδρόμιο, διάβαση πεζών, ένα χώρο που σκέφτονται εκεί μπροστά στο πρωτοδικείο. Αναγκαστικά θα κλείσει διάβαση πεζών γιατί δεν στείνεται και ξεστείνεται αμέσως. Η εξέδρα μένει και κάποιες μέρες στημένη, μία-δύο μέρες τουλάχιστον. Οπότε είναι και ένα θέμα αυτό ως προς την τάξη που σκύνησε των πεζών πάνω στο πεζοδρόμιο. Από άποψη του Λιμεναρχείου, να συμπαθέρω ότι υπάρχουν διάφορα θέματα υλοποίηση αυτή τη ωραία ιδέα. Το θέμα είναι να μπορεί και να υλοποιηθεί. Όταν μιλάμε για προσφυγή του Μαρτίου, μιλάμε ότι το πλήθος των ατόμων που θα συμμετέχουν και θα βλέπουν την παρέλαση είναι γύρω στα 1.500 άτομα. Σύνολο. Αυτό που σημαίνει είναι ότι οι πολίτες, παιδιά, μικρά, μεγάλα, ηλικιωμένοι, πρέπει να είναι από την πλευρά των πεζοδρομίων. Δεξιά αλλά και αριστερά την πλευρά της θάλασσας. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να καλύψουμε αυτό το τομέα, δηλαδή να βάλουμε κάγκελα, ώστε μην πάει κάποιο παιδάκι μέσα. Δηλαδή είναι μεγάλο ο άτομο, 1.500 με 2.000 άτομα, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Από την άλλη, άποψη είναι ότι για να αρχίσει η παρέλαση, όλα τα τμήματα πρέπει να μπουν μέσα στο λιμάνι, είτε είναι μαθητές, είτε είναι στρατεύματα. Πράγμα που σημαίνει ότι το λιμάνι πρέπει να κλείσει. Όπως ξέρετε, υπάρχουν ημερόπλοια, υπάρχουν πλοία που εξυπηρετούνται, υπάρχουν οι νταλίκες που έρχονται από το βράδυ και για να φύγουν πάει 8-9 η ώρα και 10 για να φύγουν η ώρα. Είναι τα πλοία που έρχονται από το εξωτερικό και φέρουν τις νταλίκες. Υπάρχει ένα σύνολο, γιατί το λιμάνι είναι ένας ζωντανός οργανισμός, ποτέ δεν έχει κλείνει, ποτέ δεν σταματάει. Και αυτό θα δημιουργήσει ένα θέμα στην επιχείρηση του. Αλλά για μένα το πρώτο μας μέλημα είναι η ασφάλεια των πολιτών που θα παρακολουθήσουν και θα συμμετέχουν στην επίσης. Σχετικά με τα μέτρα τροχιάς που θα πρέπει να αναπτυχθούν, όσον αφορά το ανθρώπινο δυναμικό, θα είναι περίπου τα ίδια με αυτά που ισχύουν με την τωρινή κατάσταση. Πλην όμως θα πρέπει να αναπτυχθούν πολύ νωρίτερα σε σχέση με την τωρινή κατάσταση, διότι αφορά την προσέγγιση των γονιών, που από ό,τι άκουσα είναι η συγκέντρωση των παιδιών στην οδό νεοδίων, οπότε αυτό θα δημιουργήσει έτσι κάποια πολυσυνεργία στους μέσα ανθρώπου, δηλαδή δεν ζέλουν οργανάκι. Επίσης, τα μέτρα θα πρέπει να αναπτυχθούν σε τρία σημεία, όπως είναι ο μητροπολιτικός λαός, το Ιερόν Πεσόντων και η εσωτερική δρόμη, καθώς και η οδός Παντελίδα και η οδός Χάρτακος, όσον αφορά βόρεια και νότια του τμήματος. Από πλευράς ενώπων δυνάμεων δεν έχουμε κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα είτε στη μία περίπτωση είτε στην άλλη. Εμείς όπου απαιτηθεί μπορούμε να πάμε. Αυτό που πρέπει να εξασφαλιστεί φυσικά είναι η ομαλή άφιξη των οχημάτων και να τοποθετηθούν σε κατάλληλο χώρο για να μπορέσουν να αναχωρήσουν χωρίς να υπάρξει συνωστισμός. Αυτό από εμάς δεν υπάρχει κάποιο άλλο πρόβλημα. Την άποψη της εκπαιδευτικής κοινότητας κατέθεσε ο προϊστάμενος της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης Εμιλιανός Ευαγγελινός, τονίζοντας ότι δεν είναι αρνητικό στη μεταφορά της παρέλασης, έστω για μία δοκιμαστική φορά. Για την παρέλαση λοιπόν 25 Μαρτίου στο λιμάνι της Κύπρου. Σύνολο διαδρομής 530 μέτρα. Από καφέ Μανίκα έως το ύψος του Εύρεστ. Αυτό είναι το μήκος. Από καφέ Μανίκα έως Κανάλι είναι 135 μέτρα. Από καφέ Μανίκα έως Δικαστήρια είναι 303 μέτρα, όπου θα είναι και το βάθρο που μπορεί να μείνουν οι επίσημοι. Χώρος αναμονής των τμήματων. Από το καφέ Μανίκα έως το Λιμεναρχείο, δηλαδή στο βάθος του δρόμου. Όπως έχουμε δηλώσει και ένα χάρτη. Περίπου 330 μέτρα. Τοποθέτηση του βάθρου των επισήμων μπροστά στο πρωτοδικείο Γύρου. Είναι ακριβώς όμως στην εσοχή του παρκαρίσματος και όχι
στα πεζοδρόμια. Αυτή είναι μια πρόταση. Τοποθέτηση φιλαρμονικής στο στενό, εκεί που βρίσκεται μεταξύ Σουένιο και δικαστηρίων. Οπότε είναι μια οδός, νομίζω, παράσχολη. Η εκφώνηση μπορεί να γίνει από το μπαλκόνι του δικαστικού μεγάλου. Να στάθουμε την παράγοντα που υπάρχουν για την παραλία. Δυνητικά φυσικά υπάρχει ο δυνατός αέρας. Βόρειος ή νότιος, νοτιάδες, βοριάδες κτλ. Που ενδέχεται, δεν είναι σίγουρο, να δημιουργήσει αστάθεια, ειδικά στους μικρούς σημειοχώρους, σε μικρές ηλικίες. Θεατές. Θεατές θα υπάρχουν τοποθετημένοι μόνο κατά μήκος των πεζοδρομίων, μπροστά από τα καταστήματα. Έτσι ώστε να αποφύγουμε τυχόν κινδύνους στο άλλο κομμάτι. Τα στοιχεία της παρέλασης της οδού Δημοκρατίας, που είναι αυτό που κάνουμε μέχρι σήμερα. Μήκος διαδρομής, πολύ μικρό φυσικά, από οίκο ναύτη μέχρι την Εθνική Τράπεζα, 250 μέτρα. Διαδρομή λοιπόν οίκο ναύτη μέχρι επίσημη είναι περίπου 190 μέτρα. Οίκος ναύτη Κοσμοτέ, τέλος της ευθείας, 252 μέτρα. Και οίκος ναύτη διασταύρωση της οδού Λάδης και του τερματίζουν στα 330 μέτρα. Μειονεκτήματα. Η ωφέλιμη ευθεία παρέλασης είναι πολύ μικρή και τελειώνει μπροστά στο κτίριο τότε. Ουσιαστικά η παρέλαση λόγω εμποδίων των νησίδων που υπάρχουν μπροστά στην Εθνική Τράπεζα τελειώνει. Τα τμήματα συμπιέζονται και αποχωρούν προς Λάδης και λιμάνι. Φυσικά καταλαβαίνετε ότι εκεί υπάρχει μεγάλη συγκέντρωση μαθητών και κόσμου. Όπως και υπάρχει και μεγάλη συγκέντρωση και προς την αρχή, στην αφετηρία. Χώρος αναμονής. Από ηρώων έως καπή του Δημοτίου, μέρος των πολιτικών τμήματων και από ηρώων προς σχολή μηχανικών τα υπόλοιπα τμήματα. Ποια είναι η προσωπική μας άποψη? Η πλειοψηφία των χαρακτηριστικών του λιμανιού πληρεί τα κριτήρια για να γίνει επιτυχημένη παρέλαση. Η μόνη παράμετρος που επιδρά αρνητικά πολύ είναι ο δυνατός αέρας, είτε αυτός είναι νοτιάς είτε βορειάς. Πιστεύω αξίζει τον κόπο να γίνει μια φορά δοκιμαστικά στο λιμάνι και μετά να βγάλουμε τα απαραίτητα συμπεράσματά μας. Για κάθε ένα το οποίο ακούστηκαν, έχω στο μυαλό μου κάποιες. Αυτή είναι μια εισήγηση, η οποία την καταθέτουμε από το τμήμα φυσικής αγωγής που ασχολείται της Διεύθυνσης Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, που ασχολείται με τις παρελάσεις κάθε χρόνο. Και καταθέτουμε την εισήγηση μας και στη φωτογραφία του λιμανιού, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, και τη φωτογραφία, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, με φωτογραφία από τα σημεία έναρξης, λήξης, παρέλασης, που μπορούν να σταθμίδει τα τμήματα κτλ. Προσπαθήσαμε να βγάλουμε το χάρτη έτσι ώστε να έχετε μια άποψη. Εμείς, ούτως ή άλλως, όπου και να αποφασίσετε, θα συνδράμουμε θετικά και θα προσπαθήσουμε και το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα μαζί με τους υπόλοιπους που συμμετέχουν. Να σημειώσουμε ότι θετικός ως προς τη διεξαγωγή της παρέλασης στην προκειμαία ήταν ο πρόεδρος Πρωτοδικών Χίου που μετήχε στη σύσκεψη. Είναι πρώτο το αισθητικό σκέλος και ένα το ρεαλιστικό ή λειτουργικό. Εγώ θα αναφερθώ στον πρώτο μόνο, κατά την εξαγωγικότητά μου. Θεωρώ ότι είχε έντοιμο σωστή κατεύθυνση μεταφορά στο παραλιακό μέτωπο, στα πλαίσια τη αναβάθμιση του παραλιακού μετώπου. Είναι είμαστε δίπλα στη θάλασσα, είναι άνοιξη. Είναι το πιο όμορφο κομμάτι της πόλης, νομίζω ότι ήταν σωστό. Από εκεί και πέρα, καταλαβαίνω ότι υπάρχουν πολλά θέματα που σχετίζονται με την υλοποίηση αυτού του σχεδίου και κυρίως με την ασφάλεια όλου του κόσμου που θα βρεθεί εκεί. Για αυτά τα θέματα δεν μπορώ να έχω άποψη, οπότε ας μιλήσουμε μια μόνη. Η απουσία βέβαια του Προέδρου του Δημοτικού Λιμενικού Ταμείου έδειξε την αντίθεση της Δημοτικής Αρχής με τον Παντελή Βρουλή να επισημαίνει στο τέλος της σύσκεψης ότι χωρίς την άδεια του ιδιοκτήτη, εννοώντας το Λιμενικό Ταμείο που έχει αρμοδιότητα του Σοδού, δεν μπορεί να ληφθεί καμία απόφαση.